Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα θα δούμε μια νέα δυνατότητα της εφαρμογής, πώς να ορίσουμε τις φάσεις στα κυκλώματα ενός τριφασικού πίνακα. Επιλέγουμε ένα πρότυπο πίνακα που έχει προσυμπληρωμένες τις φάσεις σε κάθε κύκλωμα. Μπορούμε εύκολα να αλλάξουμε το είδος της γραμμής, να την κάνουμε φωτισμό κουζίνας. Στην κάτωψη, εδώ επιλέγουμε ένα πρότυπο και το εισάγουμε στην κάτωψη. Μετά πατάμε το κουμπί χώρη, πατάμε σαλόνι και επιλέγουμε το χώρο στον οποίο θέλουμε να μπει η ονομασία. Μετά πατάμε αυτόματη τοποθέτηση. Βλέπουμε εδώ ότι το πρόγραμμα έχει αναγνωρίσει ποιοι διακόπτες ελέγχουν ποια φωτιστικά και τα έχει γκρουπάρει ένα δωμάτιο. Το πρόγραμμα κάνει αυτόματη και χειροκίνητη ανάθεση συμβόλων και συσκευών σε κυκλώματα. Βάζουμε και τις συσκευές όπως κουζίνα, πλυντήριο και πατάμε κυκλώματα. Εδώ έχουμε τη σύνοψη κυκλωμάτων και βλέπουμε ότι δεν έχουμε βάλει θερμοσύφωνο ούτε το κλιματιστικό στο σαλόνι, σύμφωνα με τις γραμμές που έχουμε περιγράψει στο βήμα πίνακας. Βάζουμε το θερμοσύφωνο και το κλιματιστικό και ξαναπατάμε κυκλώματα. Βλέπουμε ότι έχουν συμπληρωθεί και το μόνο που μένει είναι να ορίσουμε το κύκλωμα φωτισμού μπάνιου χειροκίνητα, διότι δεν υπήρχε γραμμή με τέτοια περιγραφή στο βήμα πίνακας. Και πατώντας μια γραμμή φωτισμού μπορούμε να επιλέξουμε χειροκίνητα είτε το διακόπτη είτε το φως του μπάνιου και θα τα πάρει και τα δύο. Εδώ βλέπουμε την κατανομή φορτίου και διαπιστώνουμε ότι η φάση L2 έχει περισσότερη ισχύ. Πάμε ξανά στον πίνακα να κάνουμε μια αλλαγή της συγκεκριμένης γραμμής του κλιματιστικού από L2 σε L3. Οπότε βλέπουμε ότι πετύχαμε καλύτερη κατανομή φορτίου. Αν θέλουμε η ισχύς να φαίνεται και στο σχέδιο, σε κάθε γραμμή κάνουμε αυτό το check. Πατάμε δημιουργία εγγράφων. Προεπισκόπηση. Και βλέπουμε τα έντυπα. Την κάτωψη και το μονογραμμικό, όπου σε κάθε γραμμή είναι συμπληρωμένα τα watt κάθε γραμμής. Το LXScan εξελίσσεται συνεχώς. Θες να τη δοκιμάσεις δωρεάν? Μπες στο lxscan.gr και άσε το email σου. Κάνε εγγραφή στο κανάλι για να παρακολουθείς την εξέλιξη της εφαρμογής.